Γεια σας, σήμερα θα σας δείξουμε πώς να αλλάζουμε μηχανισμό μέσα στην μπαταρία. Εδώ. Έχουμε μια διαρροή από εδώ κάτω και σημαίνει ότι μάλλον ο μηχανισμός. Κάνα ράγισμα δεν βλέπουμε στην μπαταρία, οπότε λογικά θα είναι ο μηχανισμός. Πάμε να το ανοίξουμε. Πρώτα ανοίγουμε από εδώ το καπάκι αυτό. Εδώ. Με ένα κατσαβιδάκι με το νυχάκι. Έλα. Ωραία. Θα το βρούμε μετά. Έχει ένα αλενάκι εδώ μέσα. Αλενάκι. Παίρνουμε ένα αλενάκι, το ξεβιδώνουμε. Πάμε το πάρουμε. Πήραμε το αλενάκι. Ξεβιδώνουμε και ορίστε η βιδούλα. Εδώ η βίδα που κρατάει μέσα στο μηχανισμό. Και σιγά σιγά το βγάζω. Προσοχή να μην χάσουμε τη βίδα, έτσι. Ωραία, τώρα τραβάμε λίγο. Λίγο σφινωμένα. Ωραία. Ωραία, βγήκε αυτό. Τώρα έχουμε εδώ μέσα ο μηχανισμός. Και είναι αυτό εδώ, το ξεβιδώνουμε. Με καβουράκι άμα είναι σφιχτό. Έχει και το μηχανισμό εδώ μέσα. Πάρουμε ένα καβουράκι. Πήραμε το καβουράκι. Ωραία. Και λίγο, ένα κλικ θέλει. Ξεβιδώνει. Βγάζουμε. Νάτος ο μηχανισμός. Αυτός κάπου τα χάνει, η φλάτζα μάλλον. Εδώ. Πάμε, βρίσκουμε στην αγορά. Και το αντικαταστούμε. Πήγαμε εμείς, βρήκαμε με 7 ευρώ. Ωραία, 7 ευρώ. Εδώ. Έχει μια εσοχή εδώ μέσα. Εκεί μέσα μπαίνουν τα δύο ποδαράκια. Δεξιά. Δεν με φαίνεται. Εκεί δεξιά τα ποδαράκια θα μπουν. Δεξί. Εδώ. Ποδαράκια από εκεί δεξιά. Θα κουμπώσει καλά όμως. Κούμπωσε. Ωραία. Δούμε. Βάζουμε αυτό πάλι. Ωραία. Σφίξουμε λίγο με την καούρα. Λίγο. Λίγο. Να πιάσουμε και τα πάσα. Εντάξει. Τώρα θα μπει και αυτό. Αυτό ούτε καν το σφίγγεις, λίγο με το χέρι. Παίρνω το κάβουρα. Σφίγγεις το κάβουρα. Τώρα θα μπει πάλι αυτό. Βάζουμε αυτό. Έτσι. Πάνω. Κάτω δοκιμάζουμε, αν σωστά το βάλαμε. Τώρα θα μπει πάλι το βιδάκι. Το βιδάκι θα μπει πάλι μέσα. Ωραία. Δώνουμε. Ίσα ίσα όταν τερματίζει λίγο το σφίγγω, δεν σφίγγω. Δεν χρειάζεται πάρα πολύ. Εντάξει. Ωραία. Βάζουμε και το καπάκι του. Και πάμε να ανοίξουμε το νερό, το γενικό, για να δούμε αν έχουμε κάνει καλή δουλειά. Ανοίξαμε το γενικό. Δεν βλέπω κάτι να στάζει. Οπότε είμαστε ok. Καλά. Κάτω. Και βλέπω μια διορροή εδώ. Κάτι. Άμα θέλουμε παίρνουμε και χαρτάκι. Για να τσεκάρουμε άμα θέλουμε. Άμα έχει υγρασία καθόλου εδώ. Εντάξει. Στεγνό. Τέλεια. Άντε. Καλή σας επιτυχία. Αντί να αλλάξει μπαταρία, αλλάζει ο μηχανισμό.